το ραδιόφωνο. Χάλια μουσική παίζει. Είμαι ο κλέπτης των αυτοκίνητων. 600 μηχανές είχα, ξέχασα να κάνω save. Αλήθεια, ξέχασα να κάνω save. Α, αυτό δεν είναι αμάξι το αυτό που χοροπηδάνε. Ναι, μην μου πεις ότι το θες. Θα το περνά, αλλά έχω και τη μηχανή. Κάτσε, Σε πήρα το αυτοκίνητο και έφυγε. Κάτσε, θα πάω στο γκαράζ. Ποιο γκαράζ? Πού να το βρεις τώρα? Πού είναι το γκαράζ? Να, το γκαράζ είναι εδώ, κάτσε. Πού? Σταμάτα, σειρέ. Να το γκαράζ είναι εδώ. Πού? Εδώ, ναι, εδώ είναι. Πούντο. Να το, εδώ είναι το γκαράζ. Αυτό εδώ η περιοχή. Πού το ξέρεις? Επειδή έχω πάει 60 φορές ίσως. Την έχεις περάσει στην αποστολή. Ποια αποστολή? Αυτή με τα αμάξια που Όχι, και δεν θέλω. Την έχω περάσει στο λάπτοπ. Α, εντάξει τότε. Και εγώ την έχω περάσει, χαίρομαι πολύ. Γιώργο, μέχρι και το σπίτι. Φίλε, τρέχω πολύ. Μέχρι και το σπίτι σου. Ξεπέρασα το όριο ταχύτητας. Μέχρι και το σπίτι σου. Ο Γιώργος, ο άρχοντας της μηχανής που δεν ξέρει τι κάνει. Πάει στη τύχη. Ξέρω τι κάνω. Πατάει γριούλες. Κάνε σούζα ρε. Το λέει και ο άνθρωπος. Καλύτερα να τη λέμε σκοτωμένη Σούζα. Για τον Γιώργο. Κάτσε να βρω καμιά ράμπα. Ράμπα. Καμώ το ούτε μια ράμπα δεν έχει. Έχεις τα τρένα κάπου εκεί ρε, που πηδάς. Ναι, σιγά μην κάθομαι να πάω στα τρένα. Σκοτώθηκε. Σιγά μην κάτσω να πάω στα τρένα. Να σου κάνω κωδικό για άπειρη ζωή. Όχι, έχω απειρή ζωή. Όχι και δεν θέλω. Μισό λεπτό να βρω το γκαράζ. Λίγα, άμα σε πυροβολάνε να μην πεθαίνεις. Ναι, και δεν θέλω. Αφού έχω κωδικό για να παίρνεις πανοπλία, τι το χρειάζομαι τον άλλο. Όταν μου τελειώνει λίγο η ζωή, πατάω τον κωδικό και παίρνω άπειρη ζωή. Δεν χρειάζεται. Τι δεν χρειάζεται. Παίρνεις λίγη ζωή. Μην κρουσουζεύεις ρε. Κάθε φορά που λες για κωδικό πέφτω από τη μηχανή. Πρέπει να κάνεις κωδικό. Κωδικός για όπλα. Βλέπεις, είπες κωδικό και με πυροβόλασαν οι μπάλας. Ή όπως... Με πυροβόλασαν οι μπάντας. Α, καλά. Πάντα. Έχω χάσει τον δρόμο, Ναι, Ποιον δρόμο? να τόσο δρόμος. Ποιος δρόμο? Δεν ξέρω. Ρε, μη μιλάτε. Α, μου βγάλες τα αυτιά τώρα. Πρέπει να πιάνει μηχανή. Τι να ξέρεις. Εσύ πώς βλέπεις με τα χέρια σου μπροστά? Ατινάζονται ακόμα. Εσύ Ακόμα δεν ξεκίνησα και σκότωσα το καπόδι θυμάσαι μου. Γιώργο, μια μέρα. Χεσουάμ, βάλε χεσουάμ. Είδες αυτό που είδα. εσύ. Νομίζω βρέχει. Δεν βρέχει. Πού το είδες εσύ την βροχή, ρε? Δεν ξέρω. Σε μια αποστολή που προσπαθείς να βρεις τον Τζόνι μέσα σε... Πάει το λάστιχο. Πάτα το χεσουάμ. Ξέρω να το δικό. Α, βρήκα τον γκαράζ. Θυμάσαι Γιώργο? Ποιο γκαράζ. Το Ναι, γκαράζ. πήγα κοντά στο σημειωματάριο, οπότε σημαίνει ότι κάπου εδώ είναι. Χριστέ και Να το γκαράζ, να το. Γιώργο, να σου πω κάτι. Α, αυτό το γκαράζ. Με τις μηχανές. Ναι. Υπάρχει, Να σου κάνω κωδικό για... υπάρχει μία συνοροφή πάνω. Ναι, που έχει και κάτι άλλα όπλα. Και ένα όπλο. Τι είναι εδώ πάνω? Να, μια μπλε. Α, την έχω αυτή. Ναι. Γιώργο, πάρε εμένα πάλι. μου αρέσει. Βάλε ράδιο. Να σου κάνω κωδικό ράδιο, να ράδιο. πηδάς ψηλά. Βάλε ράδιο. Μισό. Να σου κάνω τον κωδικό. Σε παρακαλώ, θέλω να Αυτό ξέρω. βάλεις το άλλο που έλεγε... Λοιπόν, θα κάνω κάτι τώρα. Τι? Γάμο το. Συνήθως πέφτει η μηχανή. Κοίτα λίγο τη ζωή σου. Τι έκανες το δικό. Έβαλε απειρή ζωή. Χισουά. Χεσουάμ. Πίσε. Δεν είναι άπειρη ζωή. Το χεσουάμ όχι απλά σε φορτώνει. Με ένα κουμπί προχωράει για όπλο. Τι θα κάνει τη συμμαχία, θα παίξει. Λοιπόν, Τι είναι αυτό, Τουρκοί. Τουρκοί είμαστε και βάζουμε τέτοια. Ούξου. έτσι, μπράβο. Τουλάχιστον έπεσα μαζί με τη μηχανή, γιατί να κάθομαι. Στον άλλο όροφο έπεσα απλώς. Άλλαξε το φοβάμαι. Άλλαξε. Εγώ μπορώ να... Μπορείς να με σκοτώσεις, κορίτσι. Ένα, έστω και ένα.
Μπορείς. Σταμάτα, είχα αγοράσει ένα σπίτι στο Σάντζα Μαρία Μπίτς. Αυτό. Σταμάτα, αυτό είναι. Είχα αφήσει μια μηχανή χτες να την πάρω από τον γκαράζ που είχε μείνει κάτω και λέω θα πάρω πρώτα τη μία και μετά την άλλη. Πριν προλάβω να πω είχε χαθεί η μηχανή. Είχε έρθει ένας από τους μπάλας και την είχε κλέψει. Μπάλας. Μπάλα πετάνε ή μπάλας τους λένε. Μαριάννα, μη μιλάς πολύ γιατί μετά θα κουραστώ να γράψω τους υπότιτλους. 7 χρόνια υπότιτλους. Όχι, να μην βάλουμε υπότιτλους. Θα βάλουμε υπότιτλους. Αφού μιλάμε δυνατά ρε, τους υπότιτλους τους βάζουμε για να μην σιγά. Θα το ελέγξουμε το βίντεο, Ναι, θα το ελέγξουμε. Ναι. Αν σε κάποια δόση μιλάμε σιγά σιγά θα βάλω κανένα υπότιτλο. Αλλά δεν μπορώ 20 λεπτά βίντεο να βάζω παντού υπότιτλους. Μιλά στο βίντεο. Σκάσε. Άσε με Μπορείτε μωρέ. να μην παίζετε Smackdown στο σπίτι. Θα φάτε ξύλο. Και αυτό από τον Τζον Σίνα. Αν το δει ποτέ αυτό τον Τζον Σίνα θα τα πούμε. Τζον Σίνα με λένε Γιάννη. Μην αρχίσεις πάλι, ήδη έχουν καταλάβει το όνομά σου, μην το ξαναπείς πάλι, μπορεί να μην το έχουν ακούσει πολύ καλά. Και μια γυναίκα δεν τη σκότωσε. Αλλά τι σκέφτηκα κι εγώ να βάλω υπότιτλους. Και τι σκέφτηκα εγώ να το πω. Εντάξει, εκεί δεν θα βάλω υπότιτλους άμα ακούμε. Τι μπάμπο ρε, δεν πρόκειται να πέσω από τη μηχανή. Τρέχει ρε παιδιά. Ακούς, είχα δει ένα βίντεο και σε μια δόση έκανε ένας κωδικός που έφερε τα μικρά πυροσβεστικά. Δεν κατάλαβα τι είπες. Ούτε εγώ. Μαριάννα, βίντεο βγάζουμε. Όχι εσένα βίντεο. Αυτό τώρα πώς το έκανα χωρίς να πατήσω spacebar. Πού να ξέρω. Μαριάννα, ενσιάσαμε. Ω, bike skill ανέβηκε. Οι μπάτσι ήρθαν. Bike skill είπα. Τι μπάτσι. Γίνεσαι καλύτερο στο να μην Είναι κρατάς μπάτσι μηχανές. σκυλιά. Είπες μπάτσι σκυλ. Φίλε, αυτό τι ήταν. Ευτυχώς τις γυναίκες δεν τις σκοτώνεις. Και όλες. Μη Εγώ τους μπαλάς. σκοτώνω όλους. Μια φορά τον είχα κάνει γυμνό. Να μου μίλαγαν γυναίκες. Τι λες παιδί. Αλήθεια. Στο μάτι. Ρε βίντεο φτιάχνουμε. Δεν λέω τίποτα. Και δεν λες τίποτα, τα πάντα είναι. Σεραπ. Εσύ ήδη ρίχνεις. Σεραπ, Τάσο. Ναι, σε ραπ. Υπάρχουν πολλοί τάσιδες, μην ανησυχείς. Τάσσοντες. Υπάρχουν πολλοί τάσιδες. Εντάξει, Τασούλη. Το περίεργο είναι ότι έχω 2 μηχανές ίδιες. Ναι. Δεν είναι ίδιες, ακριβώς ίδιες. Γιώργο, παίρνεις την άλλη που λέει έχετε φύγει από εδώ, πώς το λέει. Ποιο μου ρε. Αυτή τη μηχανή που έλεγε ένα τραγούδι και εμείς γελάγαμε. Αυτό που λέει Αρίο, Ναι, Αρίο. Αντίο. Είναι η άλλη μηχανή από αυτήν που Κάτσε, δεν παίρνω τώρα jetpack. Πήρα jetpack. Δεν παίρνω τώρα μηχανή. Το transformer μες στην πλάτη σου εννοείς. Ποιο είναι Transformers. Δεν ξέρω από όλους. Δεν υπάρχει κανένα. Υπάρχει. Μένα μου αρέσει η Μαριάννα να κοιμότανε. Είχε κοιμότανε και μου λέει ρε Γιώργο, δεν θέλω να κοιμηθώ. Ρε Γιώργο, με ξυπνά, δεν μπορώ να κοιμηθώ πια. Περίεργο. Μπορεί να μην λέμε τέτοια μέσα σε βίντεο. Καλά. Εντάξει μωρέ, θα το κάνω, θα το βάλουμε στο Audacity και θα το κόψουμε αυτό το τιμίο. Εντάξει. Ποιο τιμίο. Το τιμίο, ναι. Τιμίο. Το περίεργο είναι ότι νίκια σε σπίτι Τιμίο. 700 μέτρα πριν τον γκαράζ. Το περίεργο είναι νίκια σε σπίτι πολύ πιο πριν τον γκαράζ. Εντάξει, το καταλάβαμε. Βλάχα είσαι. Ρε, κοίτα λίγο την οθόνη. Τι φεύγει. Γιατί κατέβασες του το εδώ. Ενώ, άστο. Α, ωραίο άστο, μπράβο, καλά που το πες. Κοίτα ρε, αυτό εδώ λέω. Ω,